Σήμερα βρίσκομαι σε ένα πολύ όμορφο σπίτι, σε μια οικογένεια, στη Τζορτζίνα και στη μητέρα της Μαρίζα. Η Τζορτζίνα είναι γνωστή για τις επιτυχίες της στον αθλητισμό και συγκεκριμένα στο καράτε. Θέλω να πάρουμε την ιστορία από την αρχή και να την ξετυλίξουμε. Η Τζορτζίνα ήταν πάντα ένα πολύ χαρισματικό παιδί. Ήταν από πολύ μικρή στον αθλητισμό. Πρωταθλήτρια Ελλάδος στο καράτε τότε. Και είχε πάρει και το πρώτο χρυσό βαλκανικό μετάλλιο. Μεγάλωσε σε ένα χώρο που αυτό που έβλεπε συνέχεια είναι καράτε. Και εγώ και ο μπαμπάς της είμαστε προπονητές. Οπότε, μεγαλώνοντας μέσα στη σχολή, βλέποντας τα υπόλοιπα παιδιά να κάνουν καράτε, ήταν κάτι που το θέλησε και η ίδια. Στη συνέχεια, λοιπόν, ενώ ήμασταν στην κορυφή, με πάρα πολλές διακρίσεις, δεύτερη στο κύπελλο κόσμου, χρυσό βαλκανικό, χρυσό πανελλήνιο, ξεκίνησαν κάποιοι πόνοι. Κάποιοι πόνοι στη κοιλιά, οι οποίοι επέμεναν και αναγκαστήκαμε να κάνουμε κάποιες εξετάσεις, όπου στην πορεία βρέθηκε ότι η Τζορτζίνα έπασχε από λέμφωμα. Πώς ξεκίνησαν όλα αυτά, θυμάσαι χαρακτηριστικά που βρισκόσουν, πώς ένιωσες? Φυσικά. Ξεκίνησα να πονάω ένα απόγευμα. Ήταν κάτι σαν κολλικός ο πόνος. Η μητέρα μου σαν να είχε ένστικτο από την πρώτη στιγμή που της είπα ότι πονάω. Το πήρε λίγο πιο σοβαρά. Πήγαμε στο νοσοκομείο. Είναι σε ηλικία 11 χρονών. Ήταν 11,5 χρονών όταν ξεκίνησε. Ένα πλάσμα, ένα παιδί τόσο μικρό, νομίζω δεν είναι και σε θέση να γνωρίζει πάρα πολλά. Της το λέτε, πώς το αντιμετωπίζετε? Δεν της το λέμε. Σαν παιδί σίγουρα δεν είχε την επίγνωση. Όλοι το φοβούνται. Και μόνο η λέξη είναι κάτι το οποίο το φοβάται ο κόσμος. Εμείς μάθαμε να μην το φοβόμαστε. Γίνεται διάγνωση της ασθένειας. Ναι. Ποια είναι τα επόμενα βήματα? Ακολούθησαν πάρα πολλές εξετάσεις, με πολύ πόνο και χρειαζόταν πολύ υπομονή και ευτυχώς που είχα τη μαμά μου δίπλα. Έναν άνθρωπο δικό μου, φύλακα και άγγελό μου. Εμένα μου έλεγαν πως όλα είναι καλά ακόμα. Δεν με είχαν ενημερώσει ότι είχαν βρει κάτι, αλλά καταλάβαινα από την μαμά μου, επειδή φαινόταν ότι καταλάβαινε ότι δεν ήταν καλά, υποψιάστηκα κάτι από εκείνη, δηλαδή ότι κάτι δεν πάει καλά. Ήταν σε ένα μεσαίο στάδιο. Αναγκαστήκαμε να γίνει το χειρουργείο για να φύγει αυτό το κομμάτι του εταίρου το οποίο έπρεπε να αφαιρεθεί και στη συνέχεια έγιναν οι χημειοθεραπείες. Στην Τζορτζίνα, τι λέγατε τόσο καιρό? Δηλαδή ότι θα κάνει μια επέμβαση, γιατί? Για ποιο λόγο? Γιατί θέλουμε να δούμε τι ακριβώς έχει και για να μπορέσουμε να γίνει διάγνωση έπρεπε να γίνει το χειρουργείο για να είναι σίγουροι οι γιατροί για αυτό που έχει και να γίνουν οι αντίστοιχες θεραπείες. Ήτανε πρόθυμη σε όλη αυτή τη διαδικασία? Εσείς πώς τη βλέπατε και θα μου πει μετά και εκείνη. Τράβηξε τόσες δυσκολίες και τόσες ταλαιπωρίες με τις εξετάσεις που χρειάστηκε να κάνουν, οι οποίες τις περισσότερες φορές ήταν επώδυνες, που όταν έμαθα ότι θα κάνει χειρουργείο, της άρεσε. Την ώρα που μου το είπε, ίσα-ίσα νιώσα ανακούφιση, γιατί ίσως γλίτωνα ακόμα μερικές εξετάσεις με πολύ πόνο. Οπότε, αφού θα κοιμόμουν στο χειρουργείο, ίσως να ήταν καλύτερο για μένα. Καταλαβαίνει ότι αυτό που έχει δεν είναι κάτι εύκολο και κάτι απλό, αλλά κάτι πιο πολύπλοκο. Βλέπει ότι δεν τελειώνουν όλα με το χειρουργείο όπως σας είχαμε πει, αλλά χρειάζεται να συνεχίσουμε να κάνουμε θεραπείες και να βγαίνουμε στο νοσοκομείο κάθε μέρα. Όμως το παλεύει. Δεν το βάζει κάτω. Τζορτζίνα. Μου είχαν πει ότι μετά το χειρουργείο θα τελείωναν όλα, θα γινόμουν καλά. Οπότε αυτό ήξερα. Δεν με ένοιαζε γιατί, με ένοιαζε να τελειώνουμε και να γυρίσω στη ζωή μου. Τα αδέλφια σου ερχόντουσαν στο νοσοκομείο? Με έβλεπαν, ήταν πολύ χαρούμενη στιγμή για μένα, γιατί ένιωθα ότι υπάρχουν άνθρωποι που με αγαπάνε πραγματικά και ότι με περιμένουν να γυρίσω στη ζωή μου μαζί τους. Έπειτα, πονάς, συνέρχεσαι από την άρκωση. Τις πρώτες μέρες δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι, είχα χάσει και πολλά κιλά. Όταν ξεκίνησα να περπατάω λίγο, επανήλθα και ψυχολογικά. Μετά από λίγες μέρες ξεκίνησα και τις χημειοθεραπείες. Μετά την πρώτη θεραπεία βγήκα πρώτη φορά από το νοσοκομείο, μετά από όλο αυτό το διάστημα.
Θυμάσαι τι ήταν το πρώτο πράγμα που έκανες? Δεν μπορούσα να κάνω και πολλά γιατί ήμουνα πολύ εξαντλημένη σωματικά. Η ζωή σου, θέλω να μου πεις, η προσωπική σου ζωή, την επηρέαζε καθόλου όλο αυτό? Ή ήσουν αυτή που ήσουν πάντα η Τζορτζίνα, με τους φίλους σου, με την προπόνησή σου, το διαβασμά σου? Μαλλιά. Οπότε, μόνο και μόνο από αυτό δεν θα μπορούσε να είναι το ίδιο. Γιατί δεν ένιωθα... δεν μ' άρεσε αυτό που έβλεπα στον καθρέφτη, φυσικά. Ένιωθα σαν αγόρι, οπότε ήθελα να κάνω πράγματα για να νιώθω καλύτερα. Είχα τους φίλους μου στο σχολείο, κυρίως την Αφροδίτη και την Άγια, οι οποίες με υπερασπιζόντουσαν όταν υπήρχε θέμα με άλλα παιδιά που σχολίαζαν τα μαλλιά μου ή την εμφάνισή μου. Αλλά εντάξει, καταλάβαινα ότι το πρόβλημα δεν το έχω εγώ, το έχουν εκείνοι που ασχολούνται μαζί μου. Υπήρχαν φορές που πήγαινα στο νοσοκομείο για τον έλεγχο και δεν ήταν όλα καλά και χρειαζόταν να επαναληφθεί ο έλεγχος, ας πούμε. Εκεί ένιωθα ότι άμα γίνει κάτι και μέχρι τον επόμενο έλεγχο δεν έχει βελτιωθεί το πρόβλημα που υπάρχει και ξαναξεκινήσω όλη αυτή τη διαδικασία με τις θεραπείες, είχα στο μυαλό μου ότι η πρώτη μου αντίδραση θα ήταν ότι θα ένιωθα ότι δεν θα άντεχα να το ξαναπεράσω. Μετά σκεφτόμουν ότι από τη στιγμή που κάτι το κερδίζεις μία φορά, μπορείς και δεύτερη. Η μαμά ήταν δυνατή σε όλο αυτό? Άλλες στιγμές ναι, άλλες όχι. Ήταν κάπου που ένιωθα ότι άμα δεν την είχα, δεν θα άντεχα κάτι παραπάνω. Το χέρι κράτα μου στα σκοτεινά. Ήταν κάπως έτσι η κατάσταση? Ναι, ήταν ακριβώς έτσι η κατάσταση και μπορώ να σου πω ότι εκεί που με έπαιρνε από κάτω, αυτός που με βοηθούσε να ξανανεύω ήταν η ίδια η Τζορτζίνα. Γιατί ίσως καταλάβαινε ότι είμαι στενοχωρημένη, ότι κάτι ίσως δεν πάει καλά, αλλά δεν έχω σκοπό να της το πω. Οπότε εκείνη άρχισε και έκανε πράγματα, έγραφε σημειωματάκια, μου τα έδινε, ζωγραφιές. Μανούλα μου, είσαι η καλύτερη μανούλα του κόσμου, δεν θα μπορούσα να τα καταφέρω χωρίς εσένα. Οπότε εκείνη τη στιγμή εγώ έπαιρνα δύναμη και έλεγα, εμένα έχει δίπλα της, με χρειάζεται, πρέπει να φανώ δυνατή. Και αυτό άλλαζε. Εκεί λοιπόν που ένιωθα ότι δεν τα καταφέρνω, ξαναγύριζα πίσω. Κρατάω και ένα βιβλίο, το οποίο έχετε γράψει και οι δύο. Πώς αντιμετωπίσατε το πρόβλημα της Τζορτζίνας, η κάθε μία από τη δική της πλευρά? Πότε το γράψατε εσύ και η μαμά? Μετά από μία επίσκεψη μου στον καρδιολόγο που μας το έφερε σαν ιδέα, το συζητήσαμε και αρχίσαμε να γράφουμε το βιβλίο. Πότε? Είχα επανέλθει, ήμουν γύρω στα 13-14. Είναι σημειώσεις σου, τις έγραφες κάπου, κράταγες ημερολόγιο, είναι σκέψεις που έκανες μετά? Κατά τη διάρκεια των χημειοθεραπείων, όταν ήμουν στο σπίτι και είχα χρόνο, καθόμουν μπροστά από τον υπολογιστή και έγραφα κάποιες σκέψεις μου ή κάποιες καταστάσεις που βίωσα μέσα στο νοσοκομείο και μετά έβλεπα τις σημειώσεις και έγραφα αναλόγως και το βιβλίο. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Γεννημένη νικήτρια». Ο τίτλος του βιβλίου βασικά είναι ένα μήνυμα. Την ώρα που την παίρνω για το χειρουργείο, λαμβάνω ένα μήνυμα που μου λέει μία φίλη, μην ανησυχείς, είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρει. Η κόρη σου δεν έχει χάσει αγώνα ποτέ. Είναι γεννημένη νικήτρια. Αυτό μου το είχε δώσει η κολλητή μου, το είχε φτιάξει όταν είχε ξεπεράσει την αρρώστια. Στην Τζο για την νίκη της στο μεγαλύτερο αγώνα, τον αγώνα της ζωής. Την παροτρύνατε να ασχοληθεί πάλι με το καράτε ως μητέρα ή ως προπονήτρια? Δηλαδή βλέπατε κάτι σε εκείνη που δεν θέλατε να το αφήσει? Δεν νομίζω ότι την παρότρινα. Ήτανε δεδομένο. Με το που κάναμε το χειρουργείο και αφαίρεσε το Χίκμαν, την ίδια μέρα μου λέει πάμε για προπόνηση. Της λέω κάτσε λιγάκι, περίμενε. Όχι, πάμε για προπόνηση. Πήγε λοιπόν στο τατάμι την ίδια μέρα. Είχε όμως τη συγκατάθεσή σας? Ναι. Εξάλλου μίλησα με ένα σωρό ψυχολόγους και μου είπαν αυτό ακριβώς, ότι η Τζορτζίνα για να μπορέσει να είναι καλά θα πρέπει να έχει μια καλή ψυχολογία.
Πώς λοιπόν θα της έλεγα εγώ, όχι δεν θα κάνεις καράτε, αφού αυτό την ευχαριστούσα. Η φυσική κατάσταση είχε χαθεί μετά από τόσους μήνες και αυτό ήταν το εντυπωσιακό, το ότι κατάφερε μέσα σε λίγους μήνες να προσαρμοστεί παρόλες τις δυσκολίες. Πήγαμε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, βγήκε πρώτη. Έγινε καλύτερη από πριν. Ναι, πάμε στο Βαλκανικό και ξαναπετυχαίνει την ίδια διάκριση που είχε στο παρελθόν. Μετά από όλο αυτό που πέρασα, ένιωθα ότι μπορούσα να εκτιμήσω πιο πολύ τη συμμετοχή μου στους αγώνες παρά την επιτυχία και την πρώτη θέση. Φαντάζομαι πόσο περήφανοι θα ήσασταν όλοι. Ναι, δεν υπάρχει λέξη να το περιγράψει. Βλέπω εδώ στο βιβλίο πίσω ότι πρόκειται να γίνει σύντομα και ταινία. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ελπίζουμε ότι θα γίνει, γιατί πιστεύω ότι αυτό θα δώσει δύναμη σε πολλούς ανθρώπους. Το ότι η Τζορτζίνα έδειξε ότι μπορούμε όχι μόνο να ξεπεράσουμε τον καρκίνο, αλλά να ξαναγυρίσουμε στη ζωή μας με την ίδια ποιότητα που είχαμε και πριν. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα για όλους. Μόλις ακούνε ή κάποιος μαθαίνει ότι έχει καρκίνο, απογοητεύεται και αποθαρρύνεται πάρα πολύ. Όμως δεν είναι έτσι. Άμα δεις τον καρκίνο σαν έναν αγώνα και μείνεις δυνατός, θα το ξεπεράσεις. Και υπάρχουν αποδείξεις ότι ο καρκίνος ξεπερνιέται. Τόσοι άνθρωποι έχουν περάσει από αυτή την αρρώστια και έχουν γυρίσει τη ζωή τους όπως ακριβώς ήταν πριν περάσουν όλο αυτό. Ένα κορίτσι που πραγματικά δεν έχει χάσει